Αφού είδαμε πώς πρέπει να είναι η επιφάνεια στο ξύλο μας, πάμε να ετοιμάσουμε και το πρώτο χέρι της βάσης. Αυτό θέλει ένα αρέωμα 5 με 10% λέει. Για το πρώτο χέρι, και μετά το δεύτερο χέρι δεν θέλει καθόλου αρέωμα. Οπότε θα ρίξω εγώ μερικές σταγόνες μόνο νερό. Το πρώτο χέρι είναι μόνο για να δημιουργήσει μόνωση. Και από ό,τι είδα στην έρευνα που έκανα είναι ότι το σύστημα αυτό λειτουργεί καλύτερα όταν πειραστεί με πιστόλι αέρα, όχι με πινέλο, αλλά εμείς θα το δούμε με το πινέλο τώρα, κατά πόσο δουλεύει. Θα το αφήσουμε να στεγνώσει και θα περάσουμε το δεύτερο χέρι μετά. Συνήθως γράφει ότι θέλει 45 λεπτά μέχρι μία ώρα και κάτι και είναι έτοιμο για το δεύτερο χέρι. Λοιπόν, έχει περάσει γύρω στα 70 λεπτά από το πρώτο χέρι. Πάμε να περάσουμε το δεύτερο. Θα το περάσουμε στα βρωτά, δηλαδή με την αντίθετη φορά από το προηγούμενο, και να δούμε τι θα βγει. Θα το αφήσουμε να στεγνώσει πάλι. Υποτίθεται ότι θέλει 3 με 4 ώρες για να στεγνώσει και θα δούμε τι θα βγει. Εδώ σε αυτό το σημείο μου έχει κάνει μια χαρακιά. Θα προσπαθήσω να τη φτιάξω τώρα, δεν ξέρω αν θα πετύχει ή όχι. Και δεν ξέρω, αλλά σκέφτομαι ότι ίσως χρειάζεται και ένα τρίτο χέρι. Θα το δούμε όταν στεγνώσει σωστά. Αποφάσισα να το περάσω ένα τρίτο και τελευταίο χέρι, και αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι με το πινέλο είναι ρίσκο. Είναι υλικό που είναι φτιαγμένο για πιστόλι. Θα το αφήσω να στεγνώσει και θα βάλουμε το χρυσό μετά. Λοιπόν, το άφησα να στεγνώσει όλο το βράδυ. Τώρα υποτίθεται ότι είναι έτοιμο και θα περάσουμε τον ενεργοποιητή. Για να δούμε. Στο μάτι φαίνεται καλό, αλλά θα το δούμε όταν μπει το χρυσό. Αυτό γράφει ότι πρέπει να στεγνώσει 1/4 περίπου. Το αφήνουμε να στεγνώσει και βλέπουμε. Πάμε να κολλήσουμε το πρώτο φύλλο να δούμε τι θα βγει.
Πάντως δεν είναι τόσο εύκολο όσο το διαφημίζουν. Εμένα με πέδεψε πολύ. Και έχει και μια μυρωδιά που αν σας πειράζουν οι μυρωδιές, εμένα με πείραξε στο λαιμό. Αυτό που κατάλαβα εγώ όσο το δούλεψα είναι ότι αν έχεις πιστόλι, καλό πιστόλι, το αποτέλεσμα που θα σου βγάλει είναι φανταστικό. Αλλά με το πινέλο θέλει και πολλή εμπειρία, αλλά και πάλι και η εμπειρία, όσο εμπειρία και να έχεις, πάλι είναι ρίσκο. Γιατί ό,τι πινελιά αφήσει, ό,τι χαρακιά αφήσει κάθε τρίχα του πινέλου φαίνεται. Πάμε να το κάνουμε ταμποναριστά, έτσι χτυπητά παντού. Να είμαστε σίγουροι ότι έχει κολλήσει το φύλλο παντού. Ειδικά στις ενώσεις, ό,τι χρυσό και να είναι αυτό, είτε κολλητό, είτε στυλβωτό, είτε παραδοσιακό στυλβωτό, είτε αυτό που κάνουμε τώρα, οι ενώσεις είναι αυτές που πονάνε συνήθως. Και αυτό που κατάλαβα είναι το πρώτο υλικό, αυτό εδώ. Αν περαστεί αυτό σωστά, το αποτέλεσμα είναι καλό. Αν δεν περαστεί σωστά αυτό, το αποτέλεσμα θα κάνει κυματισμούς, θα κάνει νερά, θα έχει χαρακές. Η ώρα της αλήθειας. Αυτά είναι πανάκια της Κόλνερ και αυτά πανάκριβα βέβαια είναι, αλλά υποτίθεται ότι αυτά βγάζουν τον καθρέφτη. Εγώ το δοκίμασα λίγο πάνω εδώ και βλέπω ότι όντως εδώ μου ξέφυγε. Θέλει κι άλλο πάτημα. Για να δούμε αν μπορούμε να το σώσουμε. Αλλά πρώτο πείραμα είναι. Όχι και πολύ.
Σε μερικά σημεία είναι καθρέφτης. Δεν είναι όπως το κολλητό. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν είναι αυτό που διαφημίζουν. Ότι είναι τόσο απλό και τόσο σίγουρο το αποτέλεσμα. Σε καμία περίπτωση. Βέβαια έχω δει και στη Λβωτά που έχουν τέτοιες, με τον παραδοσιακό τρόπο που έχουν παρόμοιο αποτέλεσμα, αλλά τουλάχιστον εκεί έχεις κάποιο έλεγχο. Εδώ σε κάνει κουμάντο το πρώτο υλικό. Να βγάλουμε και τις ταινίες. Αν και φοβάμαι ότι μπορεί να το σηκώσει η ταινία στις άκρες. Αλλά τέλος πάντων. Αυτό εδώ το σημείο θάμπωσε επειδή δεν είχε στεγνώσει καλά ο ενεργοποιητής. Έχει αρκετές ατέλειες, βέβαια είναι το φως από πάνω το κάνει να φαίνονται ακόμα πιο αγραία, αλλά έχει ατέλειες. Τώρα δεν καταλαβαίνω πού οφείλεται αυτό, γιατί αλλού έχει θαμπώσει και αλλού είναι πιο γελιστερό. Σίγουρα το αποτέλεσμα είναι πιο εντυπωσιακό από το κολλητό, ακόμα και με τις αναποδιές αυτές που έχουμε και τις θαμπάδες, το αποτέλεσμα είναι πιο εντυπωσιακό από το κολλητό χρυσό, αλλά έχει ρίσκο. Εμένα η συμβουλή μου, αν θέλετε να την ακούσετε, είναι αν δεν έχετε πολύ υπομονή, μην το δοκιμάσετε καθόλου. Εμένα μου κόλλε την ψυχή χτες. Και πάλι το αποτέλεσμα δεν είναι αυτό που έχουν περάσει στον κόσμο, ότι είναι ο εύκολος τρόπος και ο γρήγορος. Όχι. Αυτό ήταν το σύστημα της Κόλνερ. Μερικά σημεία είναι καθαρό, σε μερικά σημεία φαίνονται γραμμές ταμπάδες. Όχι ότι είναι άσχημο. Δίνει μια αίσθηση πιο παραδοσιακό, πιο μη βιομηχανικό, όπως είναι ο καθαρός καθρέφτης στο Σιλβωτό. Αλλά δεν είναι αυτό που υπόσχεται. Αυτό που έχουν διαφημίσει εννοώ. Ότι είναι εύκολο και γρήγορο και έχει αποτέλεσμα πάντα. Τώρα εγώ χτύπησα λίγο το φωτοστέφανο εδώ, το τσουκάνικο. Σπάει λίγο. Αυτό που κατάλαβα είναι, αν έχετε μια εικόνα που είναι ο κάμπος με χρώμα, μπορείτε να κάνετε μόνο φωτοστέφανο και να βγει καλό. Θα δείχνει ωραία, θα δείχνει εντυπωσιακό. Αλλά για μεγάλη εικόνα δεν ξέρω. Θέλει παραπάνω δοκιμές. Πάντως με την πρώτη φορά δεν εντυπωσιάστηκα. Τέλος πάντων, αυτά ήταν για το Κόλνερ. Θα δούμε, ίσως κάνουμε κάτι παρόμοιο πάλι στο μέλλον. Αν σας φάνηκε χρήσιμο, κάντε ένα like, ένα σχόλιο, μια εγγραφή, ό,τι θέλετε. Και τα λέμε στο επόμενο με το Χριστό σε μικρή ηλικία, σε κριτικό πρότυπο πάλι. Γεια σας.